Και για την άμυνα του Ολυμπιακού, Πακίτο με τον Πόποβιτς. Την κεφαλιά για τον Μανούσο, ο Ντέιβιντ ήταν πιο σωστά τοποθετημένος. Πάλι ο Άντερσον. Αρβανίτης. Και βάζει ο Μανούσος, ο Άντερσον για τον Στόλιτσα. Και με δεύτερη προσπάθεια μακριά. Άντερσον. Κατέβασε ο Άντερσον. Πάλι κάθετα προσπάθησε να περάσει για το Σαλπικίδη. Κρατάει ο Άντερσον. Προσποίηση του Ιβάντσιτς. Θα πάρει πλάγιο. Καραγκούνι δίπλα του. Προτιμά να σηκώσει για τον Κλέιτον. Εύκολα το απέσπασε την μπάλα ο Άντερσον. Εδώ φωνάζει ο Κλέιτον. Δεν ξέρω αν γύρισε με πρόθεση μπάλα στον Κασμερίδη. Δεν υπήρχε καμία πρόθεση. Ωραία προσποίηση στον Καραγκούνι. Φάουλ που παίρνει ο Πακίτο Άντερσον. Άντερσον για τον Κλέιτον, αυτή τη φορά θα κόψει ο Μπερτίν. Το γύρισμα προς τον Μάντζιο που ήταν στη φάση. Γίνεται μεταξύ Παναθηναϊκού και Όφη. Ο Άντερσον άλλαξε με τον Πιθάρη. Άντερσον με τις τελικές προσπάθειες. 20 για τον Παναθηναϊκό, 4 για τον Όφη. Ακούμε τον Γιάννη Σκόκα στον πάγκο των πράσινων. Ήρεμος ο Χέγκταν Κάντε, σαφώς όμως. Μάντζιο. Τώρα ο Άντερσον. Ο Λάμεσιτς κατέβασε. Για τον Άντερσον. Η κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο Νίνης. Εδώ δέχτηκε το χτύπημα του Πακίτο Άντερσον με το αριστερό χέρι. Σταυρακάκης πρόλαβε τον Μπούλε, άλλαξε με τον Πακίτο. Πολύ δύσκολη εβδομάδα για την ομάδα του Όφη. Κλέβει ο Πακίτο από το λάθος του Ρεκόμπα. Βγαίνει ο Πακίτο μαζί με τον Ταραλίδη και έχουν ευκαιρία. Στη συνέχεια βλέπετε λάθη επί λαθών και τον Όφη τώρα να μπορεί να οργανώσει μια αντεπίθεση. Αφήνει για τον Πακίτο. Και τώρα ο Κορνέα. Και πάλι για τον Σίμιτς. Πακίτο για τον Κορνέα. Ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή, θα αφήσει για τον Πακίτο. Ποιος πετάει για τον Κωστόφσκι. Τρέχει να τον αντιμετωπίσει. Λάμεσιτς. Τελευταίες στιγμές στο Παγκρίτιο, τελευταίο λεπτό και των καθυστερήσεων. Σέντα του Στόλιτσα, κεφαλιά, πέφτει, διώχνει Αθανασίου στην κεφαλιά από τον Σέρβο, τον Ήλια Στόλιτσα. Από τη σέντρα του Πακίτο. Εδώ ο Πακίτο και το κόρνερ για τον Όφη. Στόλιτσα. Μετατρέπεις την πικρία σου σε γλέντι, ας πούμε. Δεν έχεις τη δυνατότητα να κάνεις πολλές και ακριβές μεταγραφές. Ναι. Πρέπει να κοιτάσεις και τα δικά σου παιδιά. Τελείω ο Πακίτο. Κεφαλιά από τον Κουνενάκη out. Άλλωστε υπάρχει την κινητικότητα δεξιά-αριστερά από τον Δημούτσο και μπορεί να δούμε τον Μανούσο να βγαίνει αριστερά. Ενώ τώρα ο Πακίτο. Της χρονιάς ότι ήταν μια κακή επιλογή ο Φράντισεκ Στράκα για την ομάδα του Όφη και παράλληλα και οι παίχτες που ήρθαν εδώ στο Ηράκλειο. Για να δούμε τη φάση. Δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν. Ουσιαστικά δεκάδα ανάγκης, άμυνα ανάγκης για τους πράσινους με Βίντρα, Σαριέγη, Γκούμα, Μελίση και Σπυρόπουλο. Δύο παίκτες στο τείχος για τον Εργοτέλειο. Μπεθάρε στην περιοχή. Το γυριστό out από τον Πακίτο. Το 16. Ο Βραζιλιάνος. Από αυτή τη θέση που το επιχείρησε ήταν δύσκολο να φέρει αποτέλεσμα. Εντυπωσιακό βέβαια, κοιτάξτε το. Θεαματικό. Αλλά οι οπαδοί του Όφη να καταφέρονται εναντίον της διοίκησης.
17ο λεπτό. Ο Στόλης, προϋπόθεση για να έχει το στοιχείο της έδρας να είναι πιο δυνατός με τους αντιπάλους που έχουν. Πακίτο. Δεξιά ο Πακίτο, δηλαδή και στη μεσαία γραμμή μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει η λογική του λίπερο. Ταραλίδης. Πρόσεκτα εκεί ο Πακίτο. Πακίτο. Και εσύ. Σέντρα είναι κακή από το Βραζιλιάνο. Κακή η πάσα του, δεν έφτασε ποτέ. Ούτως ή άλλως είναι πολυπρόσωπη η άμυνα του Όφη με 7 και 8 παίκτες μέσα στην περιοχή του Κασμερίδη. Βγήκε ο Ρουμπάκης, ο Τούρκος έφυγε από τον Ρουμπάκη. Η πάσα για τον Μούταυσιτς, ο Γεωργιάδης, ο Πακίτο και μπλοκάρει ο Μάλαρς. Στο 94. Καλιμάνι. Και στους συλλόγους που οι σύλλογοι εκφράζουν μια πόλη, μια κοινωνική τάξη. Κυνηγάει Μπεθάρες, Φραγκουλάκης σε μια τρίτη. Πακίτο. Πλάγιο είναι για τον Ολυμπιακό.